Hi there and welcome. In this video, we're sharpening our listening skills. Listen to the conversation and get set to answer the questions. Are you ready? Let's get started. Κατερίνα, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τι γνώμη έχεις για τον Αντώνη? Γιατί ρωτάς? Τον τελευταίο καιρό στη δουλειά δείχνει ενδιαφέρον για μία καλή μου φίλη. Κοίταξε, γείτονες είμαστε. Δεν τον γνωρίζω πολύ καλά. Νομίζω όμως πως είναι σοβαρός άνθρωπος. Δηλαδή, Έχει ενδιαφέροντα. Του αρέσει ο αθλητισμός, παίζει τένις, επίσης ασχολείται με τη μουσική. πού το ξέρεις? Είναι σε μία μουσική μπάντα. Συναντιούνται συχνά στο σπίτι του και κάνουν πρόβες. Νομίζω ο Αντώνης παίζει ηλεκτρική κιθάρα. Και δεν σας ενοχλούν, εσένα, τη γειτονιά? Όχι. Μας αρέσει η ίδια μουσική. Οι άλλοι γείτονες είναι μεγάλοι άνθρωποι. Δεν ακούν καλά. Να πω καλά λόγια δηλαδή στη φίλη μου. Ναι, είναι καλό παιδί. Τι θέλει να μάθει η Δέσποινα από την Κατερίνα? Η Δέσποινα θέλει να μάθει τι γνώμη έχει η Κατερίνα για τον Αντώνη. Κατερίνα, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τι γνώμη έχεις για τον Αντώνη? Γιατί ρωτάει η Δέσποινα για τον Αντώνη? Η Δέσποινα ρωτάει για τον Αντώνη επειδή ενδιαφέρεται για μία φίλη της. Γιατί ρωτάς? Τον τελευταίο καιρό στη δουλειά δείχνει ενδιαφέρον για μία καλή μου φίλη. Τι λέει η Κατερίνα για τον Αντώνη? Η Κατερίνα λέει για τον Αντώνη ότι είναι σοβαρός άνθρωπος. Κοίταξε, γείτονες είμαστε. Δεν τον γνωρίζω πολύ καλά. Νομίζω όμως πως είναι σοβαρός άνθρωπος. Τι κάνει ο Αντώνης στον ελεύθερο χρόνο του? Ο Αντώνης στον ελεύθερο χρόνο του ασχολείται με τον αθλητισμό και τη μουσική. Έχει ενδιαφέροντα. Του αρέσει ο αθλητισμός, παίζει τένις, επίσης ασχολείται με τη μουσική. Πώς νιώθει η Κατερίνα για τη μουσική του Αντώνη? Της Κατερίνας της αρέσει η μουσική που παίζει ο Αντώνης. Και δεν σας ενοχλούν, εσένα, τη γειτονιά? Όχι. Μας αρέσει η ίδια μουσική. Οι άλλοι γείτονες είναι μεγάλοι άνθρωποι. Δεν ακούν καλά. Nice work. Keep practicing and we'll see you in the next video. Thanks for watching. Quality Greek.